Ένα πολύ σημαντικό σεμινάριο πρώτων βοηθειών διεξάγεται για τους πολίτες. Μπορούσαν να συμμετέχουν άνθρωποι όλων των ηλικιών και παρέχεται δωρεάν. Πείτε μας λίγα λόγια για αυτό το σεμινάριο. Το βασικό είναι ότι είναι δωρεάν και όλος ο κόσμος μπορεί να έρθει να το παρακολουθήσει. Το Περιφερειακό Τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού της ΚΟ τα διοργανώνει αυτά και έχουμε, από ό,τι ξέρω, έχει βάλει στο πρόγραμμα και εγώ, σαν εκπαιδευτής, υποχρεώνομαι με χαρά βέβαια να συμμετέχω σε αυτά και να προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε τη γνώση σε όλο τον κόσμο, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε στο σπίτι μας ή στον συνάνθρωπό μας τι μπορεί να συμβεί. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι να είμαστε προετοιμασμένοι για το χειρότερο. Και βλέπουμε πως ο κόσμος έχει πολλές απορίες και δεν τρέπεται να τις μοιραστεί μαζί σας, προκειμένου να τον ενημερώσετε, όπως είπατε, έτσι, σε περίπτωση που συμβεί κάτι, να είναι όσο το δυνατόν πιο προετοιμασμένοι για να αντιμετωπίσουν μια δύσκολη κατάσταση. Όλοι ξέρουν ότι στο σπίτι τους κάποια στιγμή μπορεί να συμβεί. Υπάρχουν παππούδες, υπάρχουν γιαγιάδες, υπάρχουν μπαμπάδες, μαμάδες που οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Ακόμα και τα παιδιά με την καραμέλα που μπορεί να πνιγούν. Όλοι ξέρουν ότι μπορεί να συμβούν αυτά τα πράγματα και θέλουν να είναι προετοιμασμένοι. Αυτό λοιπόν μαθαίνουν τώρα πώς θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν με τον καλύτερο τρόπο, πρώτα για την οικογένειά τους, μετά για τον συνάνθρωπό τους και μετά για τον άγνωστο, για ένα τροχαίο που πρέπει να σταματάνε και να βοηθήσουν όσο μπορούν. Γιατί η πιο απλή βοήθεια είναι ένα τηλέφωνο. Άρα δεν υπάρχει λόγος να μην σταματάμε και κάνουμε αυτό που μπορούμε. Ή βοηθάμε κάποιον τυχόν διασώστη γιατρό που είναι εκεί πέρα, γιατί μπορεί να χρειάζεται βοήθεια, ή απλά παίρνουμε μόνο ένα τηλέφωνο.